Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ίσως το πιο ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα της αγοράς, καθώς έχει 4,5 άλογα υποδύναμη. Πρόκειται για το θαμνοκοπτικό μηχάνημα της εταιρείας Imbea, το μοντέλο 65 SDBF. Όσο αφορά την εταιρεία Imbea, μια αρκετά γνωστή εταιρεία θα έλεγα, ήδη έχω παρουσιάσει αρκετά μηχανήματά τους, τόσο σε θαμνοκοπτικά αλλά και αυτοκινούμενους καταστροφής, και αυτό που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι όλα τα μηχανήματά τους ουσιαστικά τα ξεχωρίζω για την υψηλή ποιότητα κατασκευής αλλά και για την απόδοσή τους στο χωράφι. Εδώ στα χέρια μου κρατάω, όπως είπαμε, ένα θαμνοκοπτικό μηχάνημα με 4,5 άλογα υποδύναμη. Δεν πρόκειται ουσιαστικά για ένα ολοκένουργιο μοντέλο, κυκλοφορεί εδώ και αρκετά χρόνια. Απλά το συγκεκριμένο μοντέλο που κρατάω στα χέρια μου έρχεται με νέα αναβαθμισμένη αντιδόνηση, όπου το κάνουν πραγματικά πάρα πολύ ξεκούραστο στην πολύ ωραία χρήση. Όπως ήδη έχω αναφέρει, το συγκεκριμένο μοντέλο έχει 4,5 άλογα υποδύναμη. Σίγουρα πάρα πολύ θα αμφισβητήσετε ή θα αναρωτηθείτε πώς είναι δυνατόν ένα θαμνοκοπτικό μηχάνημα να έχει τόσο υψηλή απόδοση. Αυτό ουσιαστικά οφείλεται στην τεχνολογία του κινητήρα. Εδώ χρησιμοποιούμε ένα κινητήρα Active με τεχνολογία Strato Target, όπου ουσιαστικά πετυχαίνει μια πάρα πολύ καλή καύση και έτσι έχουμε χαμηλό κυβισμό στον κινητήρα, υψηλή απόδοση. Η τεχνολογία αυτή, αυτό που μας δίνει είναι να έχουμε 30% παραπάνω ισχύ απόδοση, δηλαδή σε σχέση με τους απλούς κινητήρες. Έχουμε μείωση στην κατανάλωση καυσίμου και επίσης μειωμένους ρήπους. Έρχεται όμως σε συνδυασμό με το κίνητρο που χρησιμοποιεί από κράμα αλουμινίου, πιστώνει με 2 ελαττήρια, καρμπυρατέρ Valbro, φίλτρο χάρτινο επαγγελματικό, όπου εδώ βλέπουμε και στο πλενό καπάκι ότι υπάρχει και μια διαφάνεια ώστε να βλέπουμε σε τι κατάσταση είναι το φίλτρο. Έχοντας δει πραγματικά ότι έχουμε ένα πολύ ισχυρό κινητήρα, είναι σημαντικό να μπορούμε όλη αυτή την ισχύ να την μεταφέρουμε και στη γωνιακή κεφαλή. Αυτό γίνεται με τον επαγγελματικό βαρέως τύπου συμπλέκτη με διάμετρο 78 χιλιοστά, 2 σημεία μεταφοράς κίνησης ώστε να μην έχουμε απώλειες, και συνδυασμό και με την σωλήνα που χρησιμοποιεί, όπου έχει 30 χιλιοστά διάμετρο, έρχεται και αυτή να προσθεθεί στην όλη ποιοτική κατασκευή του μηχανήματος. Ένα ακόμα βασικό χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου θαμνοκοπτικού είναι ότι χρησιμοποιεί γωνιακή κεφαλή high torque. Ουσιαστικά με μια κεφαλή high torque μπορούμε να έχουμε 50% αύξηση στην ισχύ κοπής. Εδώ να ξεκαθαρίσω ότι δεν αυξάνεται η απόδοση του κινητήρα, αλλά λόγω των συνδυασμών των γραναζιών που χρησιμοποιεί η συγκεκριμένη κεφαλή έχουμε πολύ πιο αποδοτική κοπή σε απαιτητικές χορτοκοπές, δηλαδή σε πολύ πυκνά χόρτα ή με σκληρό στέλεχος. Όσοι δουλεύουν επαγγελματικά ή γενικά πάρα πολλές ώρες ένα θαμνοκοπτικό μηχάνημα, γνωρίζουν πόσο σημαντικό είναι να διαθέτει ένα αντιονητικό σύστημα. Έτσι λοιπόν, το συγκεκριμένο μοντέλο που παρουσιάζω σήμερα έρχεται με ένα νέο αναβαθμισμένο αντιονητικό σύστημα, όπου μειώνει τις δονήσεις που φτάνουν στο χειριστή. Ειδικά όταν χρησιμοποιούμε είτε μεταλλική λάμα είτε έναν καταστροφέα, όπου εκεί οι δονήσεις αυξάνονται. Έτσι, με το νέο αντιονητικό σύστημα που διαθέτει, μειώνει οι δονήσεις αυτές που φτάνουν στο χειριστή και έτσι το κάνουν κατάλληλο για πολύωρη αλλά και σκληρή εργασία. Στην αρχή συσκευασία του μηχανήματος θα δούμε και μια αυτόματη κεφαλή. Πρόκειται για την αυτόματη κεφαλή της εταιρείας Imbea Smart, είναι αυτή εδώ, και πραγματικά πρόκειται για μια αυτόματη κεφαλή όπου πολύ εύκολα μπορούμε να τοποθετήσουμε τη μεσινέζα χωρίς να την ανοίξουμε. Γνωρίζοντας ότι πάρα πολύ όπου διαθέτετε αυτόματες κεφαλές σας δυσκολεύει να τοποθετήσετε τη μεσινέζα. Εδώ η όλη διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Ουσιαστικά έχουμε ένα πλαστικό σαν καλαμάκι που κρατάω στα χέρια μου και ερχόμαστε και τοποθετούμε τη μεσινέζα στο πίσω μέρος, και εδώ βλέπουμε ότι θα πρέπει να βάλουμε το βελάκι που διαθέτει η γωνιακή κεφαλή, το καπάκι το πάνω, προς την τρύπα που είναι για να έχουμε την έξοδο ή την είσοδο της μεσινέζας, και πολύ απλά περνάει μέσα και ταυτόχρονα περνάει και η μεσινέζα. Αφού περάσουμε τη μεσινέζα, όπως βλέπουμε εδώ, μετά ερχόμαστε και πατώντας το καπάκι προς τα μέσα, ερχόμαστε και τυλίγουμε την μεσινέζα. Και βλέπουμε πόσο εύκολη είναι η όλη διαδικασία. Κρατώντας στα χέρια μου ένα πραγματικά πολύ ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα, όπου σίγουρα προορίζεται για επαγγελματική χρήση, δηλαδή για σκληρή και πολύ ωρή χρήση, και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να χρησιμοποιούμε και καλής ποιότητας λάδι μίξης,
όπως αυτό της εταιρείας Fimbea, όπου είναι συνθετικό και πληρεί όλες τις προδιαγραφές, τόσο για να έχουμε υψηλή απόδοση στο μηχάνημά μας, ο κινητήρας δηλαδή, αλλά ταυτόχρονα και για να αυξήσουμε τη μακροζωία του μηχανήματος. Επίσης, το δοχείο καυσίμου που χρησιμοποιεί έχει χωρητικότητα 1,1 λίτρα, δίνοντάς μας την απαραίτητη αυτονομία. Τώρα, για να ενεργοποιήσουμε τον κινητήρα, θα κατεβάσουμε εδώ το διακόπτη στη θέση ON και θα τραβήξουμε τη χειρόμυζα. Επίσης βλέπουμε πόσο εύκολα εκκινεί ο κινητήρας, που και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εδώ να τονίσω ότι έρχεται στην αρχή του συσκευασία και μια εξάρτηση επαγγελματικού τύπου, θα έλεγα, με ενισχυμένα μαξιλαράκια, ώστε να κατανέμει το βάρος του μηχανήματος ομοιόμορφα πάνω μας, όπου είναι στα 10 κιλά, και έτσι να μην μας κουράζει στην πολύ ώρη χρήση. Έχοντας ήδη αναφέρει τα τεχνικά χαρακτηριστικά και έχοντας πραγματικά αναλύσει ότι πρόκειται για ένα πολύ ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα, ας περάσουμε να το δούμε και στην πράξη. Οπότε θα φορέσω την εξάρτηση, όπου έρχεται στην αρχή του συσκευασία, όπως είπαμε. Φυσικά θα χρησιμοποιήσω και τον απαραίτητο προστατευτικό εξοπλισμό, κράνος με σίτα και οτοασπίδες. Θα εκκινήσω τον κινητήρα. Και είμαστε έτοιμοι για εργασία.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Προφανώς πρόκειται για ένα από τα πιο ισχυρά θαμνοκοπτικά μηχανήματα που έχω χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής. Πάρα πολύ στιβαρό, πάρα πολύ άνετο στην πολύ ωρή χρήση, καθώς η αντιδόνηση που διαθέτει πραγματικά είναι εκπληκτική και δεν αφήνει να περάσουν οι κραδασμοί προς το χειριστή. Το βάρος του είναι διαχειρίσιμο σε συνδυασμό με την εξάρτηση που έχει, καθώς έχουμε μια πολύ καλή κατανομή του βάρους πάνω στο σώμα μας, οπότε δεν μας κουράζει και αυτό. Και γενικά, όταν το δουλεύουμε το συγκεκριμένο μηχάνημα, πραγματικά νιώθουμε την ισχύ και την απόδοσή του σε οτιδήποτε είδος χορτοκοπίας και αν κάνουμε. Όπως είδαμε και στο βίντεο, έγιναν πάρα πολλές δοκιμές. Δοκιμάζω το μηχάνημα εδώ και αρκετές ημέρες σε διαφορετικά τερέν, ώστε να μπορέσω να καταγράψω τις πραγματικές δυνατότητες του σε διαφορετικά χωράφια. Χρησιμοποίησα την αυτόματη κεφαλή που συνοδεύει το μηχάνημα για να κόψω τόσο ξερά χόρτα αλλά και χλωρά, εξίσου πάρα πολύ καλή. Είδαμε και πόσο εύκολα μπορούμε να φορτώσουμε με συνέζα στην συγκεκριμένη κεφαλή. Μετά χρησιμοποίησα την κεφαλή ταραντόλα αλλά και την flash cutter, δύο κεφαλές όπου τις επέλεξα σε συνδυασμό με την μεσινέζα της εταιρείας Imbea 4 χιλιοστά πάχος πριονοτή, όπου γενικά και οι συγκεκριμένες μεσινέζες που είναι πριονοτές έχουν έξτρα αντίσταση πάνω στα χόρτα και για να είναι αποδοτικές χρειάζονται ένα εξίσου ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα. Εκεί όμως που πραγματικά μπορούμε να τεστάρουμε ένα μηχάνημα ότι είναι ισχυρό είναι με τη χρήση ενός δεύτερου μεταλλικού δίσκου, ενός καταστροφέα δηλαδή, όπως και χρησιμοποίησα και με το σημερινό μηχάνημα για να κάνω χορτοκοπή τόσο σε μικρούς θάμνους αλλά και βάτα, και μάλιστα τα βάτα που έκανα τις δοκιμές είχαν ύψος πάνω από 2,5 μέτρα και επίσης έγιναν δοκιμές και σε αγκαθούρες με πολύ μεγάλο ύψος και αυτές περίπου στα 2-2,5 μέτρα με αρκετά χοντρό στέλεχος, και όλα αυτά το μηχάνημα δεν ζορίστηκε πουθενά, αποδεικνύοντάς μας ότι πραγματικά είναι ένα πολύ ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα. Μιας και έχουμε μπροστά μας ένα από τα πιο ισχυρά θαμνοκοπτικά μηχανήματα της αγοράς, καθώς ο κινητήρας που χρησιμοποιεί είναι στα 61,5 κυβικά όπως είπαμε, με 4,5 άλογα υποδύναμη, αλλά αυτό πραγματικά που μου έκανε θετική εντύπωση είναι τόσο ο ήχος του κινητήρα, που όταν τον ακούσουμε από κοντά πραγματικά είναι εντυπωσιακός, αλλά και το πόσο εύκολα εκκινεί. Φυσικά όμως δεν θα πρέπει να ξεχνάμε και τη συντήρηση του μηχανήματος, του θαμνοκοπτικού, να το καθαρίζουμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το πιο σημαντικό κομμάτι φυσικά είναι το φίλτρο αέρος, όπου εδώ έχουμε, όπως είπαμε, και τη διαφάνεια ώστε να βλέπουμε σε τι κατάσταση βρίσκεται το φίλτρο, αλλά γενικά εάν υπάρχει δυνατότητα μετά από κάθε μέρα, από μία μέρα δηλαδή χρήση στο χωράφι, να το καθαρίζουμε, το φυσάμε δηλαδή με λίγο αέρα, και φυσικά να χρησιμοποιούμε, όπως είπαμε, καλό λάδι μίξης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες όπου δουλεύουμε σε υψηλές θερμοκρασίες και ζορίζουμε το μηχάνημα, οπότε το λάδι μίξης θα πρέπει να είναι καλής ποιότητας ώστε να αυξήσουμε τη μακροζωία του κινητήρα. Και σε αυτό το σημείο ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει το θαμνοκοπτικό μηχάνημα που σας παρουσίασα. Εδώ έχουμε ένα θαμνοκοπτικό μηχάνημα της εταιρείας Imbea, το μοντέλο 65SD BF,
όπου είναι στα 61,5 κυβικά, 4,5 άλογα υποδύναμη, είναι με αντιδόνηση και θα το βρούμε στην τιμή των 840 ευρώ στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Garden Time. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, ως παρουσίασα ένα από τα πιο ισχυρά θαμνοκοπτικά μηχανήματα της αγοράς, ιδανικό για επαγγελματίες ή για οποιονδήποτε ψάχνει ένα πραγματικά πολύ ισχυρό θαμνοκοπτικό μηχάνημα. Αλλά εάν επισκεφτείτε το site της εταιρείας Symbea θα βρείτε πάρα πολλά μοντέλα από θαμνοκοπτικά μηχανήματα. Υπάρχει όμως και το αντίστοιχο με αντιδόνηση στα 50 κυβικά με 3,4 άλογα υποδύναμη, χαμηλότερο βάρος, πιο εύκολα διαχειρίσιμο, αλλά εξίσου πάρα πολύ ισχυρό. Σε αυτό το σημείο να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Garden Time για την δυνατότητα που μου έδωσε να μπορέσω να δοκιμάσω ένα από τα πιο ισχυρά μηχανήματα της αγοράς, θαμνοκοπτικά, και στην πράξη. Οπότε τον ευχαριστώ για αυτό. Τώρα, εάν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!